तो प्रॉब्लम को पास Yeah, we can hear you. Repeat, repeat, please. Can you tell which boat are intercepted? Which boat? Please tell us because we have. Please. Okay.
We don't have any more phone. We phone. Please tell us information. What we have to do. Please, some information we have to do. We don't know. We don't have no more phone. Please tell us that. I don't want to hear. Εκεί κι άλλος τρώει νεράτερα, αφού. Εντάξει, είμαστε εντάξει τώρα. Στάζουμε σαν τα παπιά έχουμε γίνει. Αλλά είχαμε να κάνουμε μπάνιο πολλές μέρες, οπότε εντάξει. Είμαστε εντάξει τώρα από το δεύτερο. Κάποιο εδώ, άλλο με νερά. Βρέχει κάποιο άλλο. Πιο μικρό. Γεια σου, να. Κοίτα λίγο σε παρακάτω. Το πρώτο παιχνίδι είναι εδώ, εκεί. Να προσπαθήσω εγώ να κοιτάξεις εσύ εκεί. Στα δεξιά σου. Το που ζούμε εδώ μπροστά. Εσύ κλείσε το Steam Light. Να πάω. Το Steam Light. Το Steam Light. Από κάτω προς τα πάνω. Είσαι το Αμστερντάμ.
Ότι κάποιος δεν πατάει εξώς και motor is off. Αλλά είναι 0,25 πόντους, δηλαδή δεν πάω. Σήμερα δεν πάει καλύτερα, ήταν από τις κάμπους. Όχι, φαίνεται. Φαίνεται πάνω, κοίτα πάνω εκεί. Δεν μπορώ τώρα. Θα έλεγα να μην είναι κλειστή. Να μην είναι κλειστή. Δεν το φάνηκε, δεν μπορεί να καταλάβει. Δεν βλέπουν τα νερά που δεν βγαίνουν από πίσω. Κατεβάστηκε. Γι' αυτό δεν πας εδώ και ώρα. Τι κάνετε τώρα, δηλαδή μες τα κάνετε. Καλά, τώρα Άντε ρίξτε. Μένω λίγο να πάμε πιο μακριά. Δεν θέλω να με κρατουνιά. Δεν έχουν φύγει. Ρε μαλάκα εσύ όντως δεν καίγεται τώρα εμώσεις από αυτό. Όχι, και είμαι πολύ ευαίσθητος σε αυτά. Εγώ στις πορείες της Αφρικά το γνωρίζω αυτά χιλιόμετρα. Γι' αυτό το λέω, επειδή τώρα το έφαγα. Ναι, δεν είναι το ίδιο, είναι άλλο πράγμα. Ρε φίλε, μείνει στα χέρια. Αυτό έχει... Όχι, διαβάνε πάνω μου, ατομικά. Εσύ, δεν είσαι κάπου. Διαβάνε πάνω μας. Ναι, αλλά αυτό, άμα διάβασες τα άλλα δεν ήταν τίποτα. Το δεξιμένο βρεμένα έξω, οπότε έχω ξαναπάω μέσα. Δεν τα κάνετε από πίσω. Ευτυχώς το πήγε θα είμαστε στη φυλακή. Δεν φυλακή. Εγώ νομίζω ότι θα μας πούν να φύγουν. Δεν θα φύγουμε, Αλέξη. Να φύγουμε τι θέλεις. Θα αναγκαστούν. Μέρες εδώ να περιμένουν να μας πιάσουν. Όχι, θα πηγαίνουμε προς τη Γάζα και θα μας κάνουν απαγωγή. Αυτό το σενάριο που λες, που λέει πλεύση προς την Κύπρο, δεν είναι clickable. Δεν είναι. Δεν είναι clickable.
documented the first video. I think that the past video government about India. Τα σκάφη φεύγουν και μόνο. Ξεφεύγουν συνεχώς από τις Έλληνες δυνάμεις. Σε άλλους έχουν περισσότερο. Έχουμε τις παράδειγμα. Είναι ένα ρεκόρ, έχει σπάσει. Έχει κρατήσει αυτό, δεν το παρατάμε. Έχει τις παράδειγμα. Θα φτιάξω πρωινό. Έλα τι λέει. Έχουμε τη συμπαράσταση σου, Αναστασία. Στεγνά ρούχα χρειαζόμαστε τώρα, όχι συμπαράσταση. Όχι, εντάξει, και τη συμπαράστασή σου τι θέλουμε. Έχεις καμιά πρόταση? Στον δικηγόρο μας. Δεν μας πάρει τηλέφωνο. Όχι, μιλάω από την κάμερα και μας γράφει στο ναυτικό όμιλο σε όλο τον κόσμο. Εξημερώσει και θα μας μαζέψει. Θα τι κάνεις Ισραηλινός, θα ξέρει ελληνικά. Έχεις το μαλάκι, τι θα γίνεις στην Ελλάδα. Μάλλον γιατί κάναμε. Τι ήταν αυτό το σουρεαλιστικό με τα γύρω-γύρω. Και πώς θα είμαι της λέξης. Δεν το πιστεύω, αυτό δεν το περίμενα ότι θα γίνει με τίποτα. Όχι, εγώ δεν ήταν ένα αυτό το σενάριο. Αυτό το χτάνομαι. Και κοιμόταν τη γράφη μήπως. Ξεφεύγουμε συνεχώς από τα σκάφη. Δεν πλάκα, ήμουν εδώ και μετά που είπατε τι γίνεται και είπα να το... Παντελώς. Και κοιμότανε. Και μετά έκανα Εσύ, αυτό. τώρα αυτό που πας. Το βίντεο που σου έστειλα τώρα. Δεν στο βίντεο που σου έστειλα. Δεν το σκεφτάει. Δεν στο βίντεο μία. Ναι, αυτό που σου έστειλα στο βίντεο. Εσύ φοράς αθλητικά. Ποιοι φοράς αθλητικά εδώ πέρα. Εγώ. Και πώς είναι τα Γαμηθήκαμε όλοι. Παπιά. βρεγμένα τα Όλα βρεμένα, όλα. Τα δικά μου τα πουτάκια. Το πιο φανεί. Γεια σου ρε Κωνσταντάρη. Δες λίγο βιντεάκι. Γιατί έχετε σταματήσει λίγο άλλο. Άρα παιδιά. Για να χαλαρώσουμε λίγο. Έλα, πάμε λίγο προς Γάζα. Συνεχίζουμε προς Γάζα Και τώρα. εγώ λέω να πάμε προς Γάζα. Άντε, πάμε. Τόσες κάπτεν. Παιδιά, μισό λεπτό, μπορούμε να πάρουμε Εγώ τα δεν πράγματα διαφωνώ. λίγο σοβαρά. Εγώ νομίζω ότι είναι η ώρα να σταματήσουμε. Είναι έτσι απλό αυτό το πράγμα. Και να τουλάχιστον μιλήσουμε κάποιους με τους άλλους. Ωραία. Μιλάω αυτή τη στιγμή στο ναυτικό όμιλο. Ναι. Είμαστε ανοιχτά στο live stream. Επίσης να σας πω έχουμε internet κανονικά. Και Εγώ δεν έχω ιδέα. εντάξει, οκ, έχει εδώ το σκάφος. Και συζητάω τι προτείνω να κάνουμε, παιδί μου. Αυτή είναι σε άλλο. Βλέπω ένα άλλο έργο. Καλά, αλλά δεν θα το συζητήσω με αυτό Το που παίζει είναι από την στεριά. Θα Αντώνη. το συζητήσουμε αυτό που είναι εδώ. Για προέχει να μάθουμε τα άλλα σκάφη που είναι τα δικά μου. Αυτό προέχει. Αυτό ρωτάω από όταν ξέρετε που είναι τα άλλα σκάφη. Ένα πλοίο έχει ξεφύγει και πλησιάζει η Γάζα. Μα λέξει είναι το Μοχάμαντ Μπαχάρ νομίζω. Τέλειο. Πολύ πιθανό, Τέλειο. Ολλανδός. 27 μίλια, εντάξει. Θα μπέσουν εκεί. Αλλά το πολύ δεν πειράζει, Ισραήλ. Και εμείς θα μπορούσαμε να το φύγουμε πριν ξεφεύγαμε. Ήταν 42. Εμείς ζήσαμε αυτό το σουρεάλ σκηνικό που μας κυνήγαγε το prison boat, το λέγαμε εμείς, αλλά τελικά ήταν άβρα, πλωτή άβρα ήταν αυτό. Και εύτρο. Το πρώτο boss. Έχει κι άλλα μετά. Το οποίο απλά... Εγώ την πέρασα την πίστα αυτή. Το οποίο απλά Την πέρασε την πέρασε την πίστα. Η Άσος την πέρασε την πίστα, έκανε 2 κύκλους γύρω από το boat, 90 μοίρες αριστερά, το κυκλώσαμε με λοιπούς, φύσα, τα μίνι. Τα έχουμε σε βίντεο αυτά, ρε, που ήταν γαμάτα. Να έχουμε αυτό, πώς σου λέω να δεις βίντεο. Εκεί που κάναμε και 4 μαζί αναστροφή, αυτό τα Ναι, αυτό τότε ήταν. Γιατί δεν έχω ίντερνετ γαμότο. Για μέσα μια βιντεάκι. Έτσι, κι αν μείνετε στο Μπουγέλο, καλά λέει ο σύντροφος εδώ από την Αθήνα. Μας δεν μου γελωθήκαμε. Δεν μας είδαμε Μπουγέλο. Τι κάνουμε να βλέπουν τώρα και έτσι μας ρωτάνε να κάνουμε μια ανταπόκριση, ρε παιδί μου. Δεν το έχουνε, λέει, σε βίντεο όλο το φάω. Το έχουνε. Τι να το έχουμε. Ποιος ξέρει, δεν είχαμε ίντερνετ ρε εκείνη την ώρα. Δεν είχαμε ίντερνετ. Όλες την ώρα του Μπουγέλου δεν είχαμε ίντερνετ καθόλου.
Δεν είχαμε. Εγώ δεν έχω ακόμα. Από την Αθήνα τα συντρόφια λένε μου λοχτά, τσούκου τσούκου, βάλτε μπρος και τσούκου τσούκου πάμε. Εντάξει, οκ. Έγινε. Πες το. Εντάξει, Όλα. μαλάκα, άμα ο άλλος ήταν άνθρωπος, θα σου λέγε εντάξει, καλά τα πήγες. Άμα ήταν εδώ, να στο πήρε, φίλε. Τι είναι αυτό τώρα? Εντάξει, σαν να είναι εδώ είναι όλες αυτές. Όχι, δεν είναι σαν να είναι εδώ, ρε φίλε. Δεν είναι εδώ. Είναι εκεί. Εσύ είσαι εδώ. Σαν να είναι εδώ. Ξαναλέω κανονικά, θα πρέπει να ζητήσουμε τη γνώμη. Τώρα σου λένε ο άλλος εκεί για να σου λέει τσούκου τσούκου Εντάξει, συνέχεια. εγώ ρώτησα ρε. Έχει Εγώ άλλες ρώτησα τη κυκλοφορικά, γνώμη έχει του. άλλες Τη γνώμη του κυκλοφορικά. μας λένε τα παιδιά, δεν μας λένε τι να κάνουμε. Όχι. Ο σύντροφος που το λέει και άμα απομακρυνθούν, πατάς κουμπί και προχωράς, είναι πάρα πολύ υπεύθυνος άνθρωπος και δεν το λέει. Δεν το λέει τύπου κάντε αυτό. Λέει τη γνώμη του επειδή εγώ του τη ζήτησα. Μαρίνα με πει. Κοσμητή. Γεια. Mohammad Bahar just went offline. Εντάξει, δεν σημαίνει κάτι αυτό. Μέχρι να αφήσω να φτάσει στο γεια σας. Γεια σας. Ναι, κατοπίκα. Το... Μπορώ να πάρω μια απόφαση αν δεν επικοινωνήσω. Όχι, να βρούμε τα σκάφη μας για μένα. Αυτό εννοώ, να επικοινωνήσω με αυτούς και με το σπίτι. Αυτό μου που σε παίζει. Put the light down, Put the light down, yeah. The lights down, yeah. Because they are lighting us. Θα βάλουν αυτό το κόβολο δεξιά από πάνω το μεγάλο πλοίο. Το κόμμα δεξιά. Θα βάλουμε τραγούδια από την μεγάλη. Για να μην παραξενεύεστε που γελάμε. Τι κάνε. Προσπαθούμε να σπάσουμε λίγο Λίγα αυτή το Μοχάμεντ Μπάχαρ. Προσπαθούμε να σπάσουμε αυτή τη Όλη το πόρα που έπεσε από τον ουρανό με νερό. Άνοιξε μια το Anchor Light.
Θέλουν να έρθουν να μας μαζέψουν. Έλα να ρίξω μια άγκυρα στα The 3.000 waiting. τώρα. I know, but look. They have been hunting us for 2 or 3 hours, okay? So at some point, Έκανε τρίπαντο περίπου. water, Δηλαδή, τι πεις. you know, like water and whatever else is gas or something on Εντάξει, us. ήταν έτοιμο. We are Πλαστικό είναι. Ήταν πολύ μαγισμένο. Αλλά δεν υπάρχει avoiding Ωραία, them, τελικά I σκίστηκε think το. we are pissing them off. So it's not anymore long distance. Ψεκοκουκούλα. Ψεκοκουκούλα. Going. So yeah, we don't surrender. So Σκίστηκε το. we think that this is a hostile energy. Τελικά πώς το λέγεις. Από τα καλά νερού σκίστηκε. Εσπρέχο. Το κλείσανε τον ήχο, παιδιά, μιλήστε ελεύθερα. Όχι, ρε, πώς θα μίλαγε. We are Μιλάς around τηλεόραση, 40 τα έλεγες. miles. We are around 40 Μας την πέσανε Ζελή, μας έριξαν κανένα νερό και μας έσκησαν το Το κάλυμα. κάλυμα. Who is ahead? Το spray hood. Wait. Το προστατευτικό κάλυμα. Wait, who is ahead? Είναι φλωριά να πεις ότι μας έσκησε. Adagio. Okay, πώς so να το πω. adagio is Τίποτα. going. Δεν μας που γέλασαν. Μην πεις μας έσκησαν το spray hood. Είναι για το... And what do you think? Like, we should just go? Τους έκλωσε. Yeah? It's Τώρα not... εσύ. Because I'm thinking that Πλανοπάτσο. if they Εγώ, come εγώ. at some point, Εγώ, αν δεν they κάνω. Ο will άλλος be υποστηρίζει mad τον at us. καπετάνιο, ό,τι και να κάνει. Ναι, ρε μαλάκα. Έχεις ο καπετάνιος στην κουζίνα, δεν πειράζει. Έχεις ο καπετάνιος στην κουζίνα. Δεν πειράζει. Έχεις τα πιάτα, ένα καπετάνιο. Ναι, ρε μαλάκα, ακριβώς. Χαίρομαι που το Εντάξει, καταλάβω. μαλάκα, εγώ Yeah, έκλασα. that's the other Ναι, people. ακριβώς. Σε όλα, μαλάκα. Right. Ποιος έκλασα. Because we don't have all Πόσο σε γάμισα που έχω κάνει αυτό και δεν Yeah, okay. Γιατί όμως τυχαία δεν πιστεύεις, δεν είναι τυχαία. Okay, we'll try. Okay? Ε, Okay. Bye. So, να σας πω λιγάκι τι λέει και μετά να πείτε το βίντεο. Ναι. Ωραία. Τελειώσει. Καλό. Λοιπόν, μπορούμε να συνεχίσουμε λιγάκι πιο σοβαρά. Θέλω να μας πει κάτι Κλεονίκη. πες μας, Ακούμε. Ναι, το βλέπω. Ακούμε τώρα. Λοιπόν, ο Σαΐφ παρόλα αυτά, δηλαδή εγώ δεν το προέβλεπα, λέει αν νιώθουμε δυνατοί να φύγουμε, να πάμε προς Γάζα. Ναι, Γιατί το κάνει ήδη το Αντάτζιο, είναι στα 27-24 miles. Ναι, το είπα και εγώ. Αυτό. Με αυτή την έννοια. Ο ότι Σαΐφ αν ποιος μπορούμε- είναι. Είναι αυτός που... Σαΐφ ο είναι leader. ο αρχιεκτιβιστής, αλλά ο οποίος δεν είναι εδώ, Δεν είναι. Αλέξη είναι... Ναι, και κατηγορείται για Χαμάς. Καλά τώρα Όχι, και όχι, ο Πάρης. παιδιά, μην Και ο Πάρης. τα μπουρδουλώνουμε όλα τα θέματα. Όχι, Δεν ρε, έχει και ο σχέση Πάρης με τη Χαμάς κατηγορείται. αυτός. Ο Γουάιλ έχει σχέση, όχι ο... Ο γείτονάς μου σου πει. Λοιπόν, πρέπει να συνεχίσουμε με τα άλλα ελληνικά σκάφη και να πάρουμε μια αυτόνομη απόφαση. Δεν έχουμε επικοινωνία με τα άλλα ελληνικά σκάφη. Εφόσον έχουμε ίντερνετ, Ναι. μπορεί να καταφέρουμε να συνεχίσουμε. Δεν απαντάνε στο ναυτικό όμιλο. Ωραία, το τελευταίο που μου ζήτησε είναι ό,τι και να κάνουμε, είτε συνεχίσουμε είτε όχι, είτε παραδεχτούμε, αν μπορούμε να βγάλουμε ένα μικρό βιντεάκι και να το στείλουμε. Θα το βγάλει παντού διεθνώς. Έχει βγάλει το Μάρτιο του Γκάζα, πες του. Ναι, ρε, αν θέλετε να Ωραία. βγάλετε στατιστικά. Τι να πούμε. Λοιπόν, Σταματήστε να μιλάτε. να ξέρετε, παίζει το live stream στο διεθνές τώρα. Εντάξει, απλά σας το λέω. Και δεν θα συνεννοηθούμε. Να συνεννοηθούμε, έλα να συνεννοηθούμε. Πάμε Εγώ επιχειρησιακά. λέω να το We πω, had δηλαδή, να το σταματήσουμε. we had Κύριε Άλεξ, ψηφίζει να approaching us with water. Γεια. Εγώ λέω από την αρχή θέλω να μου πούν να σταματήσουμε, να σταματήσουμε. Ναι, ρε φίλε, Για μένα- σταματήσαμε. Για μένα το τράβηξα πολύ παραπάνω. Εγώ η αλήθεια είναι ότι είμαι πάρα πολύ Time they κακή. again to try to reach the rest of the fleet, try But we have an Israeli boat that is really next to us, so we cannot move because there is this Israeli boat that is next to us. two actually have two boats. Two actually. This one is what? Yeah, but it was yes, but it was We're still going to Gaza. We're still going our way. We're just biding our time. And then we're going to move. Can you give us updates because we don't have any phones. So we have one. So we have
gemileri ifade edilirken, sahip ifadeyken, hatta bazen orada başka gemiler de var. Ticaret gemi. Türkiye'den İsrail'e giden ticaret gemi. Fethiye, Nemrut, Böylesi